Θα πάω ένα βιντεάκι να το ανεβάσω στο YouTube. Όσοι θέλετε το βλέπετε, όσοι δεν θέλετε μην το δείτε. Κάντε like και subscribe αν θέλετε να βλέπετε παραπάνω βίντεο. Αν δεν θέλετε δεν πειράζει, μην θέλετε. Η Δύση Κρέτα. Πολύ ωραία θα σήμερα. Αλλού είναι φουρτούνα μεγάλη. Εδώ κόη. Είναι φωτοτικά εδώ. Αλλού. Συνεχίζουμε το road tour. Πάμε να χαζέψουμε. Είμαι με παρέα σήμερα, αλλά δεν αποκαλύπτω ποια παρέα, δεν χρειάζεται. Και δεν δείχνει. Δεν χρειάζεται να δείχνουμε τι παρέες έχουμε. Εδώ είναι πολύ ωραία. Βρισκόμεθα στην Αγία Πελαγία. Εδώ είναι καλά. Που έχει και snack bar. Εδώ να κάτσω να έχει κάπου σκιά. Συνεχίζω την βόλτα, ψάχνω να βρω κάπου να κάτσω. Γιατί εγώ θέλω ησυχία, δεν μπορώ πολυκοσμία. Την πολυκοσμία δεν την πάω. Εδώ λέω να μπω. Και πράγματι μπαίνω εδώ. Ωραία. Αποφάσισα, έκατσα. Κάτι θα πάρω τώρα. Λοιπόν, πήρα ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να φαίνομαι, θα να πω μερικά πράγματα για τη βόλτα που έκανα στην Ιταλία. Δεν εφάνηκα πολύ, γιατί η βόλτα ήταν κάπως περίεργη και δεν ήθελα να φανώ. Δεν μπορούσα να τραβήξω και βίντεο. Και μόνο που τράβηξα βίντεο το αποτέλεσμα ήταν 0. Subscribe 0. Δεν ξέρω. Σε γενικές γραμμές δεν θέλω να φαίνομαι, αλλά κάποια στιγμή θα αρχίσω να φαίνομαι. Υπομονή ωστόσο. Τώρα το κλείνουμε.